Σέντρα. Ταβλαρίδης, ο Ντακώστα, ο Καμπιάσο, Λέτο θέλει να βρει τον Μπέργκ, είναι πολύ ωραία η μεταβίβαση τέτα-τέτ του Μπέργκ με τον Ρομπέρτο, το πλασέ 0-1. Ο Παναθηναϊκός αροδιετίας, ξανά η φάση με τον Σουηδό να φεύγει από κανονική θέση. Ο Ρομπέρτο επιχείρησε να του κλείσει τη γωνία. Λέτο, ενώ έχει ανέβει και ο Βηγιαφάνιες από εκεί. Η σέντρα του Μέστο δεν είναι καλή, αλλά η κόντρα στέλνει την μπάλα στο Λέτο. Ο Βηγιαφάνιες γυρίζει, κόρνερ. Ο Βηγιαφάνιες εκτελεί, μπάλα περνάει και το σουτ του Κουτρουμπή, δεύτερο δοκάρι, ο Αμπέτ δεν προλαβεί. Ο Κουτρουμπής βρέθηκε μόνος του στο δεύτερο δοκάρι. Ο Αμπέτ εκτελεί, μπάλα περνάει, ο Μολέντο ένα σουτ και από κοντά ο Ταβλαρίδης θα τον σταματήσει. Θα δούμε την επέμβαση του Ρομπέρτο, πάλι στο δεύτερο δοκάρι αμαρκάριστος παίκτης από κοντά. Γύρισε με τη μία ο Φουστέρ. Η κίνηση που κάνουν οι τρεις μεσοεπιθετικοί του Ολυμπιακού έχει... Ο Μιλιβόγεβιτς στον αμαρκάριστο Φορτούνι. Τώρα πάει κοντά του ο Μέστο. Φουστέρ. Ο Καμπιάσο. 1-1 στο 38. Ο Ολυμπιακός ισοφαρίζει. Ο Καμπιάσο. Εδώ είναι η φάση από το ξεκίνημά του. Ο Φορτούνις είναι αμαρκάριστος. Πάει ο Μέστο κοντά του. Βγαίνει μπάλα έξω. Φορτούνις, γρήγορα ο Βηγιαφάνιες. Κράτησε την μπάλα όμορφα και κάνει ωραία πάσα για τον Ντομίνγκες. Προσποιείται ο Φουστέρ. Δεύτερη μεγάλη ευκαιρία του Φουστέρ. Φοβερή προσποίηση του Ντομίνγκες. Στο 55. Μασουακού. Πολύ ωραία τρίπλα. Την πρώτη φορά που ο αριστερός μπακ των γηπεδούχων έγινε απειλητικός. Ούτε σε δημιουργία έχει δώσει πολλά πράγματα. Που έχει χάσει από το 30 και μετά. Διεκδικήσιμη μεταβίβαση, έκλεψε ο Ζέκα. Είναι μπροστά το Μασουακού, σουτάρει out. Ο Φορτούνης, η κεφαλιά στα δίχτυα, ο Ντακώστα, το 2-1 για τον Ολυμπιακό. Να η εκτέλεση, πάσα στην πλάτη του Μέστο, ο οποίος πρόλαβε να σταματήσει την μπάλα. Ο Ιντέγε κλέβει, 3-1 Ολυμπιακός. Στο 80 Ολυμπιακός, ενώ ο Μέστο κάνει σωστή επέμβαση, δεν προλαβαίνει ο Ταβλαρίδης να δει τον